Κόκκινη κλωστή δεμένη, στην ανέμη τη λιγμένη, δώσ' της κλώτσο να γυρίσει, καμίσι πάει να χυνήσει. Σε απόσταση 10 έτη φωτός από τη γη βρίσκεται ο γαλαξίας των χρωμάτων. Ο κάθε πλανήτης έχει το δικό του ξεχωριστό χρώμα. Εκεί λοιπόν υπάρχει ο πλανήτης μπλε. Οι κάτοικοι του είναι blue και μιλούν μια παράξενη γλώσσα, την blue μπλε. Όλοι τους έχουν ένα κοινό ενδιαφέρον, να παρακολουθούν την κίνηση των άλλων πλανήτη. Αυτό το αμπίτο τους υπάρχει από τα αρχαία χρόνια εξαιτίας μιας προφητείας που έλεγε ότι ο πλάνητ θα καταστρεφόταν από μια κίτρινη ύπαρξη που θα έπεφε από τον ουρανό. Εν τω μεταξύ, στον κίτρινο πλανήτη του ίδιου γαλαξία έχει ξεσπάσει μια θανατηφόρα ασθένεια που έχει αφανίσει όλους τους κατοίκους. Οι μόνοι που επέζησαν είναι μια ομάδα 3 εφήβων που αποφασίζει να ταξιδέψει για να βρει καταφύγιο σε άλλον Ξινγκ-Σινγκ. Μετά από 2 πανσέλινους, οι κίτρινοι προσέγγισαν τον πλανήτη μπλε. Όταν προσγειώθηκαν και αποβιβάστηκαν, αναρωτήθηκαν. Μα εδώ είναι όλα μπλό. Τι συμβαίνει τέλος πάντων? Την επόμενη μέρα, οι μπλε συναντήθηκαν με τους κίτρινους. Ξαφνικά, η παλιά προφητεία ήρθε στο μυαλό των μπλε και όλοι οι κάτοικοι άρχισαν να πανικοβάλλονται. Η προφητεία, the prophecy. Να δεις που τώρα θα βγει αληθινή. Έτσι, ο κυβερνήτης των μπλε, μαζί με το Συμβούλιο των Γερόντων, συναντήθηκαν με την κίτρινη αποστολή. Αφού πληροφορήθηκε το λόγο της άφιξής τους ανακοίνωσε ότι θα έπρεπε να απομονωθούν στο άγωνο λιβάδι για να μην κολλήσουν τους μπλε. Ίσως μετέφεραν το βυρούσι που αφάνισε τον πλανήτη τους. Οι κίτρινοι έβλεπαν τις ελπίδες τους για βοήθεια να εξαφανίζονται. Την επόμενη μέρα, μια θανατηφόρα μνιέγκουλ ξέσπασε στον πλανήτη μπλε. Όποιον ακουμπούσε, γινόταν άγαλμα. Όλοι οι μπλε κατηγορούσαν τους κίτρινους και πίστευαν ότι η προφητεία εκπληρώνεται. Οι κίτρινοι αποφασίζουν να βρουν την πηγή της ομίχλης για να αποδείξουν το αντίθετο και να σώσουν τους μπλε. Στο μεταξύ, οι μπλε στέλνουν τη δική της ομάδα, τους 3 ατρόμητους, και οι 2 ομάδες ακολουθούν το αστέρι του νότου που οδηγεί στην κορυφή του βουνού. Τα μέλη των 2 ομάδων συναντιούνται στο σκοτεινό μονοπάτι και συνειδητοποιούν ότι δεν θα μπορέσουν να τα καταφέρουν αν συνεχίσουν να μην εμπιστεύονται ο ένας τον άλλον. Μετά από σκέψη, αποφασίζουν ετάουνου για να βρουν την πηγή αυτής της θανατηφόρας ομίχλης και να την εξαλείψουν. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα αντιμετώπιζε ένα τέτοιο φαινόμενο. Και η πηγή φαίνεται να είναι στην κορυφή του Μοντάν. Τι κάνετε όμως εσείς εδώ? Θέλουμε να σας βοηθήσουμε. Μόνοι θα πάτε πιο γρήγορα, αλλά μαζί θα πάμε πιο μακριά και ίσως το καταφέρουμε. Η ισχύς εν τη ενώση. Δεν έχεις άδικο. Οι περιοχές γύρω από το βουνό είναι επικίνδυνες, με παγίδες και εχθρικά πλάσματα που περιμένουν να μας επιτεθούν. Γι' αυτό πρέπει να συνεργαστούμε. Αυτό σημαίνει να ξεπεράσουμε τις καχυποψίες. Κομμάν με εσάς, πώς γίνεται? Είμαστε αντιμέτωποι με μια κοινή απειλή. Η επιβίωσή μας εξαρτάται από την Downland. Αλλά ποιος θα ηγηθεί αυτής της αποστολής? Ας προσπαθήσουμε να βρούμε τη λύση μαζί. Η κάθε ομάδα ας χρησιμοποιήσει τις ικανότητές της. Ένας για όλους και όλοι για έναν. Οι 2 γκρούπε αποφασίζουν να ενώσουν τις δυνάμεις τους. Διαπιστώνουν ότι τα κοινά τους στοιχεία είναι περισσότερα από αυτά που τους χωρίζουν. Όσο ανεβαίνουν προς την κορυφή του Mountain, η ομίχλη γίνεται όλο και πιο πυκνή και τα εμπόδια ξεκινούν. Το πρώτο εμπόδιο που πρέπει να αντιμετωπίσουν είναι ο Μοβλαβύρινθος. Ελάχιστοι μέχρι τώρα έχουν καταφέρει να βγουν ζωντανοί από το Λάμπιριντ. Κάθε 10 λεπτά αλλάζει τα κομμάτια του και έτσι είναι σχεδόν αδύνατο να βγεις από αυτόν. Μη στεναχωριέσαι. Ο απίθανος 2 έχει X-ray vision. Μπορεί να βλέπει μέσα από πράγματα. Θα μας οδηγήσει στην έξοδο του λαβύρινθου. Πράγματι, έτσι έγινε. Καθώς ανεβαίνουν προς την κορυφή, ξαφνικά ένα πλάσμα με σώμα κατσίκας, κεφάλι λιονταριού και ουρά δράκου πετάει πηλητικά προς τα πάνω τους. Η χήμερα, το μυθικό πλάσμα. Καλυφθείτε! Τι πρέπει να κάνουμε? Δεν έχω ξαναδεί άλλη φορά τέτοιο πλάσμα. Ας ενώσουμε δυνατά τα χέρια μας όλοι. Θα μας μεταμορφώσω σε κάτι πιο ισχυρό. Αλλά χρειάζομαι τη δύναμη όλων μας. Είστε έτοιμοι? Ναι! Πράγματι, η πράσινη αυτή δύναμη που δημιούργησαν κατάφερε και νίκησε την αίτητη μέχρι τώρα κείμερα. Η συνεργασία και το θάρρος ήταν το κλειδί της μεγάλης αυτής νίκης. Το τρίτο εμπόδιο δεν άργησε να φανεί. Μεγάλα και αγριεμένα πλάσματα που ζουν στα βουνά, τα τρόλ, τους έχουν στήσει καρτέρι. Τρέχουν με μεγάλη ορμή, κρατώντας πέτρες και ξύλα εναντίον τους. Πώς θα ξεφύγουν άραγε αυτή τη φορά? Τι λέτε
να κάνουμε, είναι πολλά. Αν μπορούσαμε να τα ξεγελάσουμε με κάποιον αντιπερισπασμό. Αλλά πώς? Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Σε 10 μπουν θα μας έχουν φτάσει. Το βρήκα. Να φτιάξουμε μορφές στο μπλε. Με μπλε φύλλα που υπάρχουν στα μπλε κλαδιά και να τα βάλουμε στην άκρη του μπλε γκρεμού. Να τους τραβήξουν την προσοχή και ίσως παραπονήσουμε τα τρόλ. Καλή ιδέα. Απίθαν ένα, είσαι ο πιο γρήγορος. Και εσύ, ατρώμετε 2, ο ταχύτερος. Αν συνεργαστείτε οι δυο σας, θα τα καταφέρετε. Σαν σύμφωνες τα δύο παιδιά, κατασκεύασαν τις μπλε τσίφρας που τράβηξαν την προσοχή των τρόλ και μπόρεσαν για τρίτη φορά να διαφύγουν τον κίνδυνο και να συνεχίσουν την αποστολή τους. Πρέπει να βιαστούμε. Άρχισε να ανοιχτώνει και δεν θα βλέπουμε μπροστά μας. Ακούσατε κάτι? Σαν γυναικεία φωνή. Εγώ είμαι. Το να μου είναι σφίγγα και με τρέμουν σε όλον τον χρωματιστό γαλαξία. Τι θέλετε εσείς εδώ? Πώς τα καταφέρατε και φτάσατε μέχρι το παλάτι μου? Μεγάλη ιστορία και δεν έχουμε πολύ χρόνο. Πρέπει να μας αφήσει να περάσουμε. Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Τι μου λέτε? Θα πρέπει να λύσετε πρώτα ένα γρίφο. Αλλιώς θα σας σφίξω τόσο δυνατά που θα γίνετε όλοι σας αστερόσκονοι. Λοιπόν, ακούστε ως τρόσνιε. Ποιον στην αρχή στέκεται στα 4, έπειτα στα 2 και προς το τέλος της ζωής του στα 3. Τα 6 παιδιά συνεργάζονται για ακόμα μια φορά. Ο Πουλ τους θυμίζει κάτι. Εσάς προτείνουν, απορρίπτουν, διαφωνούν, ώσπου στο τέλος συμφωνούν και απαντάνε όλοι με μια φωνή. Ο μπλε και ο κίτρινος είναι εκείνο το πλάσμα που στην αρχή της ζωής του κινείται στα 4, προς το τέλος της ζωής του στα 3 με τη βοήθεια του μπαστούνιου, ενώ στη μέση της ζωής κινείται με σιγουριά στα 2. Έτσι τα παιδιά κατάφεραν να προσπεράσουν και το τελευταίο εμπόδιο και κατευθύνθηκαν προς την πηγή που παρήγαγε την ομίχλη. Μια τεράστια μηχανή. Μετά την καταστροφή της, η ομίχλη εξαφανίστηκε σιγά σιγά και τα μπλε στάτουν ζωντάνευσαν πάλι. Οι δύο groups αποφάσισαν να ζήσουν μαζί ειρηνικά, ανταλλάσσοντας γνώσεις και εμπειρίες. Από τότε όλα έγιναν πολύχρωμα στον πλανήτη μπλε.